Λοιπόν, να κόψω αυτό το κλουνάκι. Ναι, περίμενα. Μαμπουδάει. Μου λέει μου πουνάκι του χέρι να σκόσω ρε γάμο. Μάνα του. Αυτό. Τι μην οχλάει του μιλής. Αυτός να το στρέψω και να το δέσω να μην το κόψω. Α, το στρέψω. Κάτσε να το στρέψω εδώ και το δέσω. Ο παππούς Βασίλης θα μας μαζέψει τώρα ένα μελίσσε που έχει φύγει από... Από τα δικά μου είναι. Σίγουρα είναι δικά σου? Τα δικά μου είναι. Το βλέπω που έχει ταμπέλα. Η άλλα ρε να σε δέσω εδώ. Να δέσω το χρονάρι αυτό να μην μαμπουδάει γιατί κλείνει εκεί το χώρο. Το μιλείς του, λες φίλο. Ποιο θα το δεις. Δεν έχω μιλήσει ο κόμμο εδώ να πει άλλον. Ποιο θα δεις. Έλα ρε κλεινάρι. Το δέξω λίγο εδώ να μην μαμπουδάει. Το χέρι που με πονάει σήμερα. Λοιπόν, Και τι θα κάνουμε τώρα? τώρα θα βάλω την προσωπίδα, θα πάρω τον καπνό, έχω μελισσοφόρτσα ρόνα. Να ληφτώ. Για να μην τσιμπάνει αυτό, για να τσιμπάνει. Και να κάτσει δεν τσιμπάει. Έχεις εσύ μελισσοφόρτσα, σου έδωσα. Δεν πιστεύω να τσιμπήσει εμένα τώρα, να με κυνηγείς. Όχι μωρέ, κοίταξε, τράβα και σου νύχτα. Τράβα και σου μυγαλιά κάτω. Πρέπει να φύγουμε δηλαδή. Δεν χρειάζεται μέλτσες. Να, μία ήρθε κι όλο. Μίλησε του κυρίου. Δεν βλέπεις τι έφερα που τα μιλήσει τα άλλα, κοίτα. Να, αυτό όμως πας φαίνεται. Είναι κανονικά ο γόνος μέσα από τα πάλι για να βρει να κάτσει. Γιατί άμα δεν βάλω αυτό, μπορεί να φύγει. Τώρα άμα βρει μέσα το γόνο αυτό, θα καθίσει εκεί. Και άμα θα το πάω κάτω, θα βάλω κι άλλες κυρίθρες. Κάτσε να δεθώ καλά. Είμαι και λίγο αλλεργικός, μπορεί να ξέρεις, Τίποτα. Ξεκίνα. Ωραία, κάτσε εδώ. Να βάλω και τον καπνό και να πάω δίπλα μήνυ που το πίσω να πατήσω. Να το βάλω μέσα στο δινικέ. Θα τραβήξω. Να σκέψω, δεν με πονάει το χέρι κάνω. Ένα μαρίκο με και θα με χαλάσει. Κανονικά θα τη φέρω εδώ από κάτω και να κατηγορούν όλοι τους εδώ. Μπάτα. Αυτή δεν θα κάνω. Βάλω τα χαρτάρια και τη φέρω εδώ την μπάτα. Μπορεί το κοπριά έχει εδώ. Για... Κοίτα, κάνω να δω. Φέρω εδώ την κάσα καλύτερα. Ωραία. Άστη γιατί. Πρέπει να στο δώσω όξο. Να το ρίξω εκεί. Να πάρω και το... Δεν μου δίνεις λίγο το καπάκι αυτό να το έχω... Το πας στο καπνιστήρι πάτσα. Άστο το καπάκι εδώ. Το βάλω το πάνι στα μόλις μπαίνει έτσι. Έχεις καθήκηση, έχεις πατήσει καμία. Ποιος το μετά. Να κάσα από κάτω εκεί. Όπως θα τελειώνει η μέληση, είναι η κάσα σου. Όλη του χέρι μου φωνάει και τάνα σιγά. Όλα εδώ μαζί έκανε σήμερα. Τρώμαξα να ξημερώσω. Φτιάξου λίγο. Για να δω. Αυτό γιατί το βάζεις?
Σηκώθηκαν να μας τσιμπήσουν τώρα. Σε τσίμπησαν? Σε τσίμπησαν? Σε τσίμπησαν λέω? Όχι ακόμα. Θα μαζευτούν εκεί τώρα, θα κατεβάσω ακόμα λίγο από εκεί από πάνω που είναι. Είναι κι άλλο εδώ πάνω. Δεν το κομμάτι. Και πρέπει να πέσει η Βασίλισσα μέσα για να κάτσουν όλες μέσα, Χαμός, πολύ. Βασίλισσα, άμα πει κάτω, τελείωσε η δουλειά. Εγώ εδώ σταματάω γιατί με τσίμπησε μια μέλισσα και φεύγω.